Επανεκκίνηση της βαριάς βιομηχανίας της χώρας, τον τουρισμό, με πρώτο βήμα την έναρξη του εσωτερικού τουρισμού στις 29 Μαΐου, με το άνοιγμα των κάμπινγκ και των ξενοδοχείων 12μηνης λειτουργίας. Τα υπόλοιπα καταλήμματα θα ανοίξουν στις 15 Ιουνίου. Ο τουρισμός του εξωτερικού θα αρχίσει από τις 15 Ιουνίου, οπότε θα απελευθερωθεί και η είσοδος επισκεπτών από περίπου 20 χώρες. Να συνδεθούμε μέσω Skype με τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας Τουριστικών Καταλυμάτων Ηπείρου, τον κύριο Λευτέρη Ζαρκάδα. Κύριε Ζαρκάδα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Και να ξεκινήσουμε από το πρώτο ερώτημα που τίθεται. Σας ικανοποιούν τα μέτρα τα οποία εξήγηλε, ανακοίνωσε ο Πρωθυπουργός της χώρας? Κοιτάξτε να δείτε. Τα μέτρα θα πρέπει να είναι σε πολύ, πολύ μεγαλύτερη και ευρύτερη μορφή για να μπορέσει να στηριχθεί ο κλάδος. Υπήρχαν συζητήσεις προθύστερα και για την κατάργηση του τέλους διανυκτέρευσης. Υπήρχαν συζητήσεις οι οποίες είχαν γίνει και έχει καλλιεργηθεί εντύπωση ότι τελικά θα υπάρξει μείωση ΦΠΑ και στη διαμονή. Όπως επίσης υπήρχαν και άλλες προτεραιότητες σε αυτή τη βάση την οποία είχαν συζητηθεί. Υπήρχαν κουβέντες οι οποίες είχαμε συζητήσει επίσης ότι θα πρέπει να γίνει μια πολύ πιο γενναία επιδότηση του εσωτερικού τουρισμού μέσω του κοινωνικού τουρισμού. Πράγμα το οποίο αυξάνεται το ποσό, αλλά θεωρούμε ότι δεν είναι στο επίπεδο που θα μπορούσε να είναι. Θεωρώ ότι αν θα πάρουμε ως παράδειγμα και ως βάση το κομμάτι στήριξης του εγχώριου τουρισμού που έγινε στη χώρα της Ιταλίας, αναλογικά με τον πληθυσμό της που κυμαίνεται περίπου τα 2,5 δισεκατομμύρια, το πακέτο στήριξης και περίπου 500 ευρώ σε μια δημοφιλή οικογένεια μέσου βάουτσερ, αντιλαμβάνεστε ότι ένα ποσό περίπου που είναι εμάς γύρω στα 100-120 ευρώ, υπολείπεται αρκετά αυτού του ποσού. Θεωρώ ότι θα πρέπει να αυξηθεί και αναλογικά θα πρέπει να κοιμαθεί περίπου στα 300 εκατομμύρια ευρώ για να μπορέσει να υπάρχει γενναία τόνωση του εσωτερικού τουρισμού. Από εκεί και πέρα, ευελπιστώντας να ψηφιστούν μέσω του νομοσχεδίου στον κρατικό τουρισμό, ο οποίος ψηφίζεται τη Δευτέρα, για να δούμε ακριβώς ποια υγειονομικά πρωτόκολλα θα ισχύσουν τελικά και στις επιχειρήσεις, για να δούμε πώς θα γίνει και αυτή η επανεκκίνηση και τι κόστος θα υπάρχει προς τους συναδέλφους. Γιατί κόστος είναι δεδομένο ότι θα υπάρξει. Αν δείτε ότι η συγκεκριμένη μελέτη σε ένα τρίστερο ξενοδοχείο είναι περίπου 7 με 8 ευρώ επιπλέον κόστος που θα αναγκαστεί ο συνάδελφος να υπομειστεί. Αντιλαμβάνεστε ότι θα πρέπει να δούμε σε όλη την έκπανση το υγειονομικό πρωτόκολλο για να δούμε ακριβώς πώς θα κινηθεί και αυτό το πράγμα. Μεγαλώνει η αβεβαιότητα η δική σας ως ιδιοκτήτες, αν θέλετε, τουριστικών καταλυμάτων από τη στιγμή που ακόμα δεν έχει ξεκαθαρίσει το τοπίο και με τα άλλα συναφή επαγγέλματα. Όλοι εμπλεκόμενοι με τον τουρισμό. Προφανώς και μεγαλώνει η αβεβαιότητα. Είναι γεγονός ότι το όποιο χρονικό περιθώριο μετατίθεται όλο και προς τα πίσω, χωρίς να γνωρίζουμε ακριβώς πότε θα ανοίξουμε, πού θα ανοίξουμε, γιατί θα ανοίξουμε, τι ελέγχους, σε τι ελέγχους θα μπορούμε να υπόκειται μια επιχείρηση. Αντιλαμβάνεστε ότι όλο αυτό το πράγμα δημιουργεί βασικά και αβεβαιότητα, αλλά κυρίως υπάρχει και έλλειψη και αναλώσιμο. Δεν είναι σήμερα ότι π.χ. θα χρειαστείς 2 σταθμούς αντισηψίας και θα μπορείς να τους βρεις. Πρέπει να τους παραγγείλεις και όσους θα κάνουν 10 και 15 και 20 ημέρες. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό οδηγεί όλο και πιο πίσω αυτή την κατάσταση. Με αποτέλεσμα να λέμε ημερομηνίως ότι ανοίγουμε μία, αλλά να μην είναι μία, να είναι 10. Να λέμε ότι ανοίγουμε 15, αλλά να είναι 1 Ιουλίου. Δεν είναι έτσι απλά αυτά τα πράγματα. Αυτό το δεν είναι ακατάλημα, δεν είναι ότι βάζω το κλειδί και αύριο το πρωί ανοίγω. Υπάρχει ζήτημα προμηθειών. Αυτή τη στιγμή ακούγεται ότι θα πρέπει να συμμιληθούμε με γιατρό. Ωραία. Πώς θα συμμιληθούμε με γιατρό? Ποια θα είναι αυτή η διαδικασία? Ουσιαστικά, αν ψηφιστεί τη Δευτέρα το νομοσχέδιο, υπολογίστε και 3-4 μέρες μετά θα γνωρίζουμε σε όλη την έκβαση την όλη διαδικασία που θα πρέπει να ακολουθήσουμε για να μπορέσουν και οι συλλογικοί φορείς να μπορέσουν να απευθυνθούν στα μέλη, να υπάρχει ίσως μια συλλογική κατεύθυνση ακόμη και στις όποιες υπηρεσίες πρέπει να προσφέρουμε ή θα είμαστε υποχρεωμένοι να προσφέρουμε στους πελάτες. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό το πράγμα οδηγεί προφανώς και σε αργότερα και οδηγεί και σε χαμένο καιρό, χαμένες μέρες, οι οποίες επιτείνουν περισσότερο το οικονομικό πρόβλημα που είναι δεδομένο ότι θα υπάρξει. Διασφαλίζεται, κύριε Ζαρκάδο, ότι δεν θα υπάρξουν και παραβατικές συμπεριφορές και ότι οι ελεγκτικοί μηχανισμοί θα πρέπει φέτος να λειτουργούν με τρόπο διαφορετικό? Οι ελεγκτικοί μηχανισμοί προφανώς και θα πρέπει να λειτουργήσουν. Από εκεί και πέρα θα πρέπει να αντιληφθούν ότι τουλάχιστον τον πρώτο μήνα θα πρέπει σαφέστατα να υπάρχει επίοικια σε βάση σύστατα. Αν όχι. Δηλαδή, φυσικά, δεν είναι δυνατόν να έρθει αύριο σε μια επιχείρηση η οποία
θα πάρει στις 25 του μήνα ένα υγειονομικό πρωτόκολλο και θα πρέπει να ανοίξει τις 1 του μήνα και να έρθει η υπηρεσία μέσα να την ξεσκονίσει, αντιλαμβάνεστε ότι είναι φύση και πράγματι αδύνατο να γίνει αυτό το πράγμα. Αντιλαμβάνεστε επίσης ότι αν υπάρξουν τέτοιες καταστάσεις, προφανώς και πάρα πολλοί συνάδελφοι θα προτιμήσουν να μην ανοίξουν και να πηγαίνουν όλο και πίσω την ένταξη πρέπει να πηγαίνουν. Mm-hmm. Θα πρέπει να το αντιληφθεί και η κυβέρνηση και οι υπηρεσίες αυτό το πράγμα και να καταλάβουν ότι δεν μπορεί να λειτουργήσει σε αυτή τη βάση το σύστημα. Κυρία Ζαρκάδα, το ότι θα δοθούν περισσότερα χρήματα στον κοινωνικό τουρισμό και ότι θα ενταχθούν χιλιάδες ακόμη δικαιούχοι, ενισχύοντας έτσι τον εσωτερικό τουρισμό, είναι ένα σημάδι, αν θέλετε, θετικό ακόμη για τα καταλήμματα και γενικότερα με τους εμπλεκόμενους φορείς τουρισμού. Προφανώς και είναι. Και προφανώς οι περιοχές οι οποίες έχουν ειδική πρόσβαση ξεκινάνε από ένα σύν. Σε σχέση με τις περιοχές οι οποίες βασίζονται κυρίως στον αεροπορικό τουρισμό. Αυτά όμως δεν θα έπρεπε να βγούνε σε σύντομο χρονικό διάστημα ώστε να κυλήσουν και οι διαδικασίες, γιατί αν να χάνεται χρόνος από εδώ, χρόνος από το πρόγραμμα, χρόνος μέχρι να βγουν ποιοι θα είναι οι δικαιούχοι, τι και πώς, δεν είναι χρόνος αυτός χαμένος. Προφανώς και είναι χαμένος. Και αν θέλετε και τη γνώμη μου, και ο Ιούνιος είναι ένας χαμένος μήνας, κύριε Βασίλη. Και πέρα θα δούμε τι γίνεται από τον Ιούλιο. Αλλά για πόσο συρρυκνωμένο χρόνο τουριστικό μιλάμε φέτος? Ναι, ουσιαστικά για τις περιοχές των παραλίων μιλάμε για 2 μήνες περίοδο η οποία θα τρέξει φέτος. Δηλαδή σε μια περίοδο την οποία υπολογίζαμε ότι μιλάγαμε συνέχεια για αύξηση, για άνοιγμα της τουριστικής περίοδου και πλέον συζητάγαμε για 5 μήνες περίοδο, θα συζητήσουμε για 2 μήνες περίοδο. Διότι όταν καταλαβαίνετε ότι θα ανοίξουν οι πτήσεις 1 Ιουλίου στα περιφερειακά αεροδρόμια, χωρίς ακόμη να έχει καθοριστεί ακόμη και το πρωτόκολλο με το οποίο θα πετάνε κάποιοι άνθρωποι, ναι. Επίσης αντιλαμβάνεστε, διότι όταν σου λέει μια χώρα ότι ναι, εγώ ανοίγω την πτήση, γιατί υπάρχει και μια παραφιλολογία σε αυτό. Λέμε ότι ανοίγει η πτήση από την τάδε χώρα αύριο, αλλά όταν η ίδια η κυβέρνηση της χ χώρας σου λέει ότι όποιος πετάξει στην Ελλάδα θα μπει υποχρεωτικά σε 14ήμερη καραντίνα, καταλαβαίνετε ότι τη ουσία της κρατάει κλειστές, δεν έχει ανοίξει τίποτα. Μάλιστα. Όταν θα πετάξει ο Άγγλος, θα αποφασίσει να πετάξει στην Ελλάδα 5 Ιουλίου και τελικά όταν γυρίζει στη χώρα του θα πρέπει να μείνει 14 μέρες σε καραντίνα. Δεν υπάρχει άνοιγμα πίσω. Mm-hmm. Η θεωρία υπάρχει. Στην πράξη δεν υπάρχει. Από εκεί και πέρα, όπως σας είπα για τον κοινωνικό τουρισμό, προφανώς και είναι στο θετικό βήμα το ότι τελικά θα υπάρξουν περισσότερα χρήματα και περισσότεροι δικαιούχοι. Αλλά όπως σας εξήγησα με το παράδειγμα της Ιταλίας, προφανώς και θα πρέπει να γίνει μια πολύ πιο γενναία επιδότηση στο συγκεκριμένο κομμάτι. Και με περισσότερα χρήματα και με λιγότερα κριτήρια τα οποία θα πρέπει να περιλαμβάνονται οι δικαιούχοι για να μεγαλύσει να αυξήσει πίτα. Διότι όπως βλέπετε όλες οι χώρες οι οποίες βασίζονται κυρίως στον εγχώριο τουρισμό, εμείς δεν το έχουμε τόσο πολύ αυτό. Από τα 18,5 δις άμεσα έσοδα στον ιστορικό τουρισμό, περίπου το 1,7 δις απευθύνονται στον εσωτερικό τουρισμό στην Ελλάδα. Όλες οι χώρες στην Ευρώπη θα κοιτάξουν να κρατήσουν τους δικούς τους ανθρώπους στη χώρα τους. Δεν θέλουν να χάσουν καθόλου συνάλλαγμα και θα επιδοτήσουν γενναία τον εγχώριο τουρισμό για να μην φύγει κανείς. Αυτό πρέπει να κάνουμε κι εμείς. Η τουριστική προβολή έπαιζε πάντα έναν πολύ σημαντικό ρόλο στην τουριστική, αν θέλετε, άνοδο, στην αύξηση επισκεπτών σε κάθε περιοχή. Και λέγαμε, τουλάχιστον για τους θερινούς μήνες, ότι το μεγαλύτερο μερίδιο τουρισμού έχουν τα παραλιακά, οι παραλίες, τα μέρη της Ηπείρου, τα οποία είναι στα παράλια. Και λιγότερο, αν θέλετε, τα ορεινά. Φέτος αυτό σίγουρα θα πρέπει να μετριαστεί, γιατί και τα καταλήμματα και αυτοί που βρίσκονται σε ορεινό όγκο, στις ομορφιές, τις άλλες ομορφιές της Ηπείρου, δικαιούνται και εκείνοι το δικό τους μερίδιο στον τουρισμό. Αυτό πώς γίνεται? Προφανώς και θα υπάρξει συγκεκριμένη κατεύθυνση στο συγκεκριμένο κομμάτι της προβολής. Το Υπουργείο ζήτησε να έχει τη μακέτα το ίδιο. Αυτό θα βγάλει το όλο πρωτόκολλο, το πώς θα κινηθούμε διαφημιστικά, θεωρώντας ότι αν κινηθούμε κατά μόνας πολλές φορές, μπορούμε να δημιουργήσουμε και σύγχυση σε διάφορες αγορές. Αυτό θα δώσει την κατεύθυνση. Υπάρχουν οι βάσεις. Οι βάσεις έχουν πει. Υπάρχουν, ναι. Υπάρχουν. Θα υπάρξει μια καμπάνια στη βάση ότι είμαστε safe περιοχή, safe χώρα. Και από εκεί και πέρα οι κατατόπους δημοτικές αρχές και περιφερειακές ενότητες θα πάρουν το δικό τους κομμάτι διαφήμισης μετά στη συνεργασία με όλους τους φορείς και τους δήμους. Στην ίδια κατεύθυνση, απλά
προκειμένου να μην γίνει ζημιά και να μην υπάρχουν ξεχωριστά πλαίτια. Ζήτησε το Υπουργείο να έχει την κατεύθυνση στη συγκεκριμένη κρίσιμη περίοδο το ίδιο, αυτό να δώσει την κατεύθυνση και να χαράξει πορεία και από εκεί και πέρα να ακολουθήσουμε την πορεία. Μάλιστα. Αυτό επιτάσσει βέβαια να γίνει άμεσα, χωρίς να χάνουμε χρόνο. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Κύριε Ζαρκάδα, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό απόγευμα.